Αδερφέ Ρωμαίο. Είμαστε ακόμα στην αρχή μιας νέας μέρας. Μόλις ο μπούφος χτύπησε ένα. Οι δύσκολες ώρες, οι δύσκολα περνούν, Μα πες, ποια λύπη βαραίνει τις ώρες του Ρωμαίου. δεν έχω αυτή, για τσαλαφρίνη. Αλλήμωνο, ο έρωτας τόσο γλυκός, μα τόσο τυραννικός στην άμα. Μα πες μου, ποια είναι αυτή που αγαπάς. Σαν υπνοτάς που απολαμβάνει ο έρωτας που νιώθω για την ωραία Ρωσαλία. Λίνα. Κίνα, Ρωσαλία. Για αυτή θα παγιθεί τον έρωτα για να ζητήσει τα ουράνια. Γιορτιστή να μείνει ανήπαντρη. Για τον έρωτα αυτό ζω σαν εχθρός. Δώσε στα μάτια σου τη λευτεριά τους.